Παραμονεύουν οι εμπόροι τη ζωή σου. Σε λογαριάζουν στην επόμενη παρτίδα. Σου έχουν φυλάξει τη δική σου τη μερίδα. Και στα δευτέρια τους μια γραφή σελίδα. Όλα τα έχουνε σωστά υπολογίσει. Ποιος πότε που και για ποιο λόγο θα λυγίσει. Σε μιλιγκράμμ τα όνειρά σου τα ζυγίζουν. Σε σακουλάκια πλαστικά σε χμαλωτίζουν. Γιατί τα βαποράκια ταξιδεύουν μέρα νύχτα σε μαγικά ταξίδια δίχως γυρισμό. Μα εσύ δεν πέφτεις στην παγίδα τη ρουφίχτα. Χαίρο, χαίρε, ελευθεριά, καθαρό σαν τη φωτιά. Μες στις πλευρές σου το αίμα σου κυλά. Από τη μάχη του τη βγήκες κερδισμένος κι ένας έμπορας ακόμα απορριμμένος. Χτες κάποιος άφησε ένα γράμμα στη θηρίδα και ήταν γραμμένο σε μια κίτρινη σελίδα. Αυτή η σελίδα ήταν για σένα κρατημένη. Χρόνια 7 στην είχα φίλε μου στημένη. Μα είχα συνέτερο πολύ διεφθαρμένο. Το παιδί μου είναι στη θέση σου γραμμένο. Γιατί τα βαποράκια ταξιδεύουν μέρα νύχτα σε μαγικά ταξίδια δίχως γυρισμό. Μα εσύ δεν πέφτεις στην παγίδα τη ρουφίχτα. Χαίρο, χαίρε, ελευθεριά, καθαρό σαν τη φωτιά. Μες στις πλευρές σου το αίμα σου κυλά. Όχι, θέλω να ζήσω. Όχι, δεν θα λυγίσω. Όχι, δεν θα ζητήσω ψεύτικη χαρά. Όχι, θέλω να ζήσω. Όχι, δεν θα λυγίσω. Όχι, δεν θα ζητήσω ψεύτικη χαρά. Όχι, θέλω να ζήσω. Όχι, δεν θα λυγίσω. Όχι, δεν θα ζητήσω